μέσω Facebook είτε με τηλέφωνα, και εκεί είναι η μεγάλη μας χαρά, γιατί νιώθουμε ότι ανταποκρίνεστε, ότι μας ακούτε, ότι υπάρχει αυτή η σύνδεση. Απόψινός καλεσμένος ένας επιστήμον, ο οποίος θα με δικαιώσει για μια άλλη φορά, ουέκια λίμον αν δεν το κάνει. Καλώς τον Νίκο. Ο κύριος Νίκος Βακόνδιος είναι ψυχολόγος. Και τι περισσότερο? Θα έλεγα ότι αυτό που είναι η ψυχοθεραπεία ουσιαστικά το αντικείμενό μας, αλλά ευελπιστώ να δώσουμε και λίγο τη μορφή της τέχνης σε αυτό το αντικείμενο. Ωραία. Με δικαίωσε λοιπόν στα πρώτα λεπτά. Ο Στέλιος μας είναι έξω, θα μας βάλει το πρώτο άκουσμα, έτσι, για να καθίσουμε καλά στις θέσεις μας και να είμαστε έτοιμοι για αυτό το ταξίδι. Ο Βακόνδιος έχει έρθει με πολύ καλή διάθεση εδώ. Έχουμε φτιάξει τη διάθεσή μας ήδη απ' έξω. Ξέρεις, Νίκο, εδώ με τους ακροατές, τους οποίους τους περισσότερους τους λέω ελεύθερους στοχαστές, γιατί ακούν τα πάντα εδώ από μένα. Οπότε πρέπει να είναι ελεύθεροι στοχαστές για να με αντέχουν τόσα χρόνια και τόσοι πολλοί. Λέω και τα μυστικά. Τι λέγαμε έξω? Έξω λοιπόν λέγαμε ότι τα θέματα που έχουμε να μιλήσουμε μαζί είναι τόσα πολλά που σίγουρα δεν θα μας φτάσει μια φορά. Οπότε πρέπει να κάνουμε τρίμηνα σεμινάρια. Αυτό θα είναι πολύ ευχάριστο. Αγαπάμε και δύο πολύ τη μουσική. Τη θεωρούμε πολύ σημαντική για την ψυχική μας διάθεση. Έχουμε βρει ήδη κοινούς τόφους. Έτσι ακριβώς. Η μουσική παίζει ρόλο, δεν το συζητάμε. Και είπαμε ότι ο Νίκος σήμερα θα μας ταξιδέψει στον κόσμο της επιστήμης, της τέχνης, της ψυχολογίας. Γιατί η ψυχολογία είναι και επιστήμη σαφώς, από τις πλέον σοβαρές, και καλό είναι να αναγνωρίζεται και από την υπόλοιπη ιατρική. Τώρα τελευταία έχουν αρχίσει να ασχολούνται με την ολιστική, να βλέπουν τον άνθρωπο σαν όλον. Ακριβώς. Και όχι σαν μέρος, δεν είναι μόνο του. Ξέρεις τι μου θυμίζει? Θα κάνω μια παρένθεση τώρα εδώ. Οι γιατροί που λένε ότι το στομάχι σου είναι γι' αυτό έτσι, ή το σηκώτη σου ή το έτσι τώρα, μου θυμίζει κάποιους μαέστρους οι οποίοι δεν λαμβάνουν υπόψη τα 80 όργανα που παίζουν σαν ολότητα, αλλά ξεχωρίζουν ένα. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν, αν κάποιο παίξει παράφωνα ένα από τα 80 όργανα μιας συμφωνικής ορχήστρας, τι έχει να γίνει? Καταστράφηκε. Η παρομοίωση της ορχήστρας είναι εκπληκτική σαν σύλληψη, ακριβώς γιατί αυτό συμβαίνει. Το μυαλό μας ουσιαστικά είναι ένας μαέστρος που συντονίζει όλα τα όργανα, οπότε γι' αυτό θα έλεγα ότι υπάρχει εντύπωση ότι η ψυχολογία ασχολείται με ανθρώπους που έχουν κάποιο ιδιαίτερο θέμα, ενώ είναι λάθος. Δεν υπάρχει τίποτα πιο συναρπαστικό από τον καθημερινό άνθρωπο ως αντικείμενο της ψυχολογίας και πώς να κάνει τη διάθεσή του να την φτάνει στο έπακρο. Έτσι ακριβώς. Πώς να είναι υγιής και καλύτερα προλαμβάνει παρά θεραπεύει. Πιστεύω όμως ότι τώρα τελευταία και με άλλους γιατρούς που, όπως σου είπα και έξω, ειδικά νευρολόγους, ψυχιάτρους που ασχολούνται με τον εγκέφαλο, ενδοκρινολόγους που ασχολούνται πάρα πολύ με την ψυχολογία. Οι ενδοκρινολόγοι τώρα τελευταία, ειδικά νέοι διδάκτορες στο πανεπιστημίο, στο Καποδιστριακό, είναι 4 νέα 5 παιδιά, 40'ιδες που είναι διδάκτορες, και ασχολούνται αποκλειστικά με τις ορμόνες που φέρουν χαρά ή ανησυχία. Τα επίπεδα των ορμονών. Και αυτό είναι το εξαιρετικό. Βλέπουν τον άνθρωπο δηλαδή σαν ολότητα. Δεν πας και τους λες ότι με πονάει αυτό ή ο θηροειδής μου είναι έτσι και σου δίνουν μια εξέταση, αλλά σου λένε τι λέει ο σύμβουλός σου, τι λέει ο ψυχολόγος σου. Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπες, ότι το μυαλό μας είναι ο μαέστρος, οπότε μπορούμε να πούμε ότι η μπαγκέτα του είναι οι ορμόνες για να επικοινωνήσει με τα διάφορα όργανα και ότι οι σκέψεις μας διαμορφώνουν την πραγματικότητα. Μεγάλη αλήθεια. Μεγάλη αλήθεια. Πες μου πώς σε γνώρισα. Μάλλον πες στους ακροατές πώς σε γνώρισα. Υπήρχε ένα κείμενό μου που διάβασες κάπου, το οποίο αφορούσε την αίσθηση του χρόνου και αναφερόταν γενικά στο πώς αφήνουμε κάποια πράγματα μερικές φορές στην τύχη, ενώ ουσιαστικά τα προκαλούμε εμείς. Ότι παίζουμε τεράστιο ρόλο εμείς οι ίδιοι στο πώς θα έρθουν τα πράγματα. Στο πώς θα τα δούμε δηλαδή πρώτα και μετά στο τι θα έλξουμε. Έτσι. Οπότε αυτό το κείμενο που υπήρχε και μια αναφορά στο Ουμπέρτο Έκο ήταν κάποιος από τα πιο αυθόρμητα και συναισθηματικά κείμενα που έχω γράψει.
Και φαίνεται ότι γενικά αυτά προτιμώνται. Έτσι είναι. Η αλήθεια είναι εκείνη η τέχνη του ψυχολόγου να μπορεί να προσεγγίζει τον αναγνώστη, τον πελάτη, τον άνθρωπο που θα τον εμπιστευτεί. Εγώ προτιμώ αυτή τη φράση, την ολόκληρη, παρά τον ασθενή που λέγαν παλιά, γιατί τότε εν δυνάμει όλοι είμαστε ασθενείς. Ασθένεια είναι με το στερετικό το σθένος. Σθένος έχουμε όταν μπορούμε και δεν έχουμε όταν κάτι δεν πάει καλά. Τέλος πάντων, καλό είναι να κάνεις μαθήματα. Θα προδώσω μόνο αυτό που είπαμε πριν, ότι ο Μιχαήλ Άγγελος στην ηλικία των 75 είπε ακόμα μαθαίνω, και ότι θέλει μεγάλη δύναμη να ξεπερνάς τον εγωισμό και να λες ότι η μάθηση δεν σταματάει ποτέ. Αλλά πολύ περισσότερο είναι αυτό που λέμε, ότι όσον αφορά το σαν διαδικασία, σαν δυνατότητες που έχει το μυαλό μας, το πώς θα τις ανακαλύψουμε δεν τελειώνει ποτέ. Όχι, δηλαδή, βέβαια. Κάθε μέρα και κάτι. Ακριβώς. Οπότε μεγαλώνουμε μαθαίνοντας. Θα έλεγα ότι μπορούμε να αυξήσουμε τις δυνατότητες να ρυθμίζουμε με καλό τρόπο, εννοώ, τα συναισθήματά μας, με τέτοιο τρόπο ώστε να είμαστε κάθε μέρα χαρούμενοι, αρκεί να μην το περιμένουμε από εξωτερικούς παράγοντες. Εδώ θέλει μεγάλη συζήτηση. Γιατί με τους συναδέλφους που μιλάμε, που περνάμε όλη μια κρίση. Όλη η Ελλάδα περνάει κρίση, να μην πω η Ευρώπη, να μην πω ο κόσμος όλος και απομακρυνθώ πολύ. Εδώ στην Ελλάδα πραγματικά περνάμε μια κρίση. Η κρίση αυτή για κάποιους έχει γίνει ευκαιρία να γνωρίσουν τον εαυτό τους πάνω απ' όλα. Η πρώτη ευκαιρία είναι αυτή, και όχι για να γίνουν πλούσιοι. Να γίνουν πλούσιοι σε συναισθήματα ή σε σκέψεις. Για μένα έγινα πιο πλούσια γιατί μου δόθηκε ο χρόνος ή πιέστηκα από εξωγενείς καταστάσεις να ερευνήσω πιο πολύ εμένα και τους ανθρώπους που είναι γύρω μου, όπως κάνουμε εμείς οι δυο τώρα. Είμαστε κάποια λεπτά μαζί και εξερευνώ ένα τον άλλον. Ψαχνόμαστε και είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι ένα παιχνίδι όμορφο. Και όταν λέω παιχνίδι, το ρήμα παίζω το χρησιμοποιούμε. Στο παίζω θέατρο, παίζω μουσική, παίζω τη ζωή μου. Παίζω τη ζωή μου. Πιστεύω ότι το θέατρο θεραπεύει, έτσι όπως το έχω ονομάσει, μπορεί να μας βοηθήσει να ανακαλύψουμε εμάς. Η τέχνη γενικότερα, η μουσική, ο εκφραστικός λόγος, η ποίηση, τύπο Φρόιντ. Ότι όπου και να πήγα βρήκα ότι ένας ποιητής είχε ήδη πάει εκεί, εννοώντας ακριβώς ότι, και το έγραψα αυτό πρόσφατα, ότι ένας άνθρωπος όπως οι αρχαίοι φιλόσοφοι δεν είχαν σπουδάσει, δεν είχαν εξειδικευτεί σε κάποια επιστήμη, είχαν βέβαια άπλετο χρόνο, αλλά παρατηρούσαν το δεδομένο, το ανέλυαν, το σκέφτονταν, το επεξεργάζονταν και έτσι μπορούσαν να το χειριστούν μετά. Εγώ λέω δηλαδή πάντα στους ανθρώπους ότι το καλό με το να αναλύεις, που νομίζεις ότι θα σε κουράσει, είναι ότι θα ξέρεις να επαναλάβεις τις ίδιες συνθήκες που φέρανε μία απόλαυση. Αν καταλάβεις δηλαδή ότι αγνόησες κάτι που σε κούραζε και έφυγες μια εκδρομή παρότι δεν έπρεπε, ξέρεις ότι ίσως πρέπει να το ξανακάνεις. Είναι αυτό που λένε πολλές φορές οι άνθρωποι, λένε δεν προλαβαίνω, δεν έχω χρόνο. Είναι μύθος ότι δεν υπάρχει χρόνος. Το ξαναπες. Είναι ενοχές, δεν είναι ότι δεν υπάρχει χρόνος. Και οι δικαιολογίες είναι αυτός ο ψυχρός στρατηγικός στόχος, αυτή η άμυνα, την οποία τη λέμε στρατηγική άμυνα άρνησης. Το αρνούμε τα πάντα. Δεν προλαβαίνω, δεν έχω λεφτά, δεν έχω διάθεση. Η αλήθεια είναι η τελευταία. Ποτέ δεν εξαρτώμαστε από τα λεφτά για να έχουμε την ευτυχία. Έτσι. Αυτό θα έλεγα ότι είναι μία δικαιολογία για να μην προσπαθήσουμε να αλλάξουμε κάτι. Δεν χρειάζονται λεφτά για να φέρουμε την ευτυχία. Πες πόσο βαλεμένοι είναι κάποιοι άνθρωποι που λένε αυτό. Πες τα. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο να πεις σε έναν άνθρωπο ότι κρύβεται καμιά φορά πίσω από αυτό. Ότι, να το πω έτσι, καμιά φορά μας βολεύει να γκρινιάζουμε και μας γίνεται καμιά φορά η γκρίνια συνήθεια, κρύβοντας ουσιαστικά την προσπάθεια να μην αλλάξουμε. Συναισθηματική μιζέρια είναι αυτή. Γκρινιάζω εγώ από εδώ. Ο μόνος λόγος που γκρινιάζω από αυτό το μικρόφωνο είναι να μην ακούω, να μην νιώθω, να καταλάβουν οι άνθρωποι που γκρινιάζουν ότι είναι συναισθηματική μιζέρια. Ότι μπορούν να μην γκρινιάζουν. Ούτως ή άλλως δεν αλλάζει και τίποτα, Νίκο. Δεν μπορούν να αλλάξουν, εννοώ από πλευράς οικονομικής και κοινωνικής. Μπορούν να αλλάξουν όμως τον εαυτό τους.
Ναι, αλλά δεν είναι εύκολο. Γιατί δεν ξέρω να πω. Καμιά φορά δεν ξέρεις από πού να αρχίσεις. Γι' αυτό είσαι εδώ εσύ. Εγώ θα έλεγα ναι, το εξής, ότι μπορεί να ζητάμε όλοι και να λέμε ότι βλέπουμε παντού κατσούφιδες, γκρινιάριδες έξω, ανθρώπους που οδηγούν έτσι επιθετικά και έχει αυξηθεί πολύ αυτό. Ακριβώς, γιατί βγαίνει ο θυμός έτσι. Κανείς όμως δεν έχει το κουράγιο να αρχίσει πρώτος την καλή κίνηση. Δηλαδή να δείξει πρώτος ευγένεια. Να αφήσει κάποιον να περάσει στο στόπ ή να του κάνει μια καλημέρα, ένα γεια με το χέρι. Με ένα ωραίο τρόπο. Εγώ πειραματίζομαι οδηγώντας πάνω σε αυτό και βλέπω ότι κάθε φορά που δείχνω ότι περιμένω να με αφήσουν και δείχνω ευγένεια, ο άλλος ανταποκρίνεται. 7 στις 10. Δεν είναι 10 στις 10, αρκετό, αλλά είναι η πλειοψηφία. Οπότε αν δείτε έναν κύριο να σας ρωτάει με το νεύμα μπορώ να περάσω, είναι ο ψυχοθεραπευτής, ο Νίκος Βακόνδιος, που ήρθε εδώ να πειραματίζεται στην οδήγηση. Όχι μόνο, βασικά ο επιστήμονας, ο ερευνητής, γι' αυτό και λέγεται ερευνητής, πειραματίζεται στα πάντα. Εφαρμόζεται είναι παρατηρητής ζωής, γιατί αν δεν είσαι παρατηρητής δεν είσαι ερευνητής. Μένεις σε αυτά που ξέρεις, τα συνηθισμένα, στην γκρινίτσα, και ξέρεις πόσοι ακροατές μου γράφουν και μπορεί να το γράψουν αργότερα. Τι μας λες πάλι για γκρίνια, αφού εγώ δεν έχω να πληρώσω τη ΔΕΗ? Να πω το εξής, αν μου επιτρέψεις, Βίκη, που το ξέχασα πριν. Είναι πολύ σημαντικό όταν ένας άνθρωπος έρχεται την πρώτη φορά να μιλήσουμε μαζί, ότι πρέπει να γελάσουμε. Όχι βεβαιασμένα, αλλά πρέπει να είναι απολαυστικό αυτό που γίνεται. Έτσι. Γιατί χτίζεται εμπιστοσύνη μέσα από το γέλιο. Και όταν, ακριβώς διότι εκρίνουμε κάποιες χημικές ουσίες όταν γελάμε, οι οποίες φέρνουν την εμπιστοσύνη. Είμαστε βιοχημικές μηχανές. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό, όταν ακριβώς και κάποιος δεν γνωρίζει τι γίνεται σε αυτή τη διαδικασία, κάτι φοβερό υποψιάζεται και βλέπει ότι είναι κάτι τόσο οικείο και που περνάει ευχάριστα. Το γέλιο λοιπόν είναι κάτι το οποίο πρέπει να είναι απαραίτητο στατικό κάθε ημέρας. Δεν το συζητώ ότι συνυπογράφω, το καταλαβαίνεις άλλωστε, μάλλον το καταλάβαμε σε αυτό το λίγο χρόνο που γνωριστήκαμε, και πιστεύω ότι συνυπογράφει και ο Στέλιος, γιατί το Στέλιο μόλις τον βλέπω, τι κάνουμε, Στέλιο μου, δεν γελάμε? Κοίτα, μη δεν ακούς τι λέμε, θα σε εξετάσω μετά που θα βγω έξω. Και μια που κάνω αναφορά στο Στέλιο, για πάμε ένα τραγουδάκι και συνεχίζουμε με χαμόγελο. Υδράκι νεράιδες απόψε με ιδιαίτερη μουσική, πολύ αγαπημένη. Την έψαχνα βασικά καιρό, γιατί έψαχνα και καιρό τον Νίκο, λέω να τον πω Νικόλα, δεν θέλει, είναι νεαρός ακόμα. Ο Νίκος ο Βακόνδιος λοιπόν, που είναι εδώ και ήρθαμε να μιλήσουμε για τόσα πολλά θέματα. Είμαστε ακόμα ούτε καν στον πρόλογο, δεν ξέρω που θα κάνουμε επίλογο. Μιλάμε λοιπόν για την, κατά τα κοινά λεγόμενα, για την ψυχολογία του χαμόγελου, του γέλιου, της θετικής σκέψης, και πώς... Νίκο, κάνει εσύ. Πάρε εσύ την μπάλα. Παίξε. Ναι, εγώ θα έλεγα, αν είναι το θέμα ότι πώς να φτιάξουμε ουσιαστικά, να γίνουμε κυρίαρχοι της διάθεσής μας, γιατί αυτό είναι ουσιαστικά, αν προσέξουμε από Δύση μέχρι Ανατολή, η ψυχολογία συναντήθηκε τελικά με σοφούς όπως ο Λάο Τσε, όπως από την Ανατολή. Όλοι λένε το ίδιο νόημα, είτε ο Πυθαγόρας είτε ο Φρόιντ, ότι η σοφία ουσιαστικά είναι το να κυριαρχείς πάνω στη διάθεσή σου, το να μπορείς να την ρυθμίσεις. Αυτό εμείς έχουμε ανακαλύψει, ότι ουσιαστικά εφόσον διαθέτουμε λογικό και συναισθηματικό εγκέφαλο που συνεργάζονται συνέχεια, ο λογικός μπορεί να κινητοποιήσει τον συναισθηματικό.
όταν όμως έχει επίγνωση των συναισθημάτων. Επίγνωση, δηλαδή όταν μπορούμε να διαβάσουμε, που αυτό είναι μια μικρή εκπαίδευση, το τι νιώθουμε πολύ εύκολα. Κάτι που σιγά σιγά εξοικειωνόμαστε με αυτό και γίνεται και αυτόματα μετά, ταχύτατα. Οπότε έτσι, όταν αντιληφθούμε ότι πάει να χαλάσει η διάθεσή μας, μπορούμε να κάνουμε κάτι το οποίο μπορεί εκείνη την ώρα να δείχνει ακόμα και ανατρεπτικό με βάση τα πρέπει, αλλά πρέπει να το κάνουμε, διότι πρέπει η διάθεσή μας να διατηρείται σε ανώτερα του μετρίου επίπεδα. Πολύ σωστή σαν θεωρία, το συνυπογράφω όπως είπα και στην αρχή, αυτό κάνουμε άλλωστε, γι' αυτό είμαστε εδώ, μέσα από την τέχνη να βοηθήσουμε τον εαυτό μας πρώτα, αλλά έρχεσαι σε ένα σημείο κλειδί με όλα αυτά που είπες, τη λέξη επίγνωση ή συνειδητότητα. Πρέπει να είμαστε συνειδητοί του τι μας συμβαίνει, να έχουμε επίγνωση του τι μας συμβαίνει, και δεν είμαστε τις περισσότερες φορές. Ναι. Είμαστε θυμωμένοι, λυπημένοι με άλλα πράγματα και φωνάζουμε για άλλα. Γιατί είναι τα core beliefs αυτά τα σκασμένα που μας ταλαιπωρούν. Αυτό είναι ένας έξυπνος μηχανισμός που το κάνει το μυαλό μας και είναι δύσκολο. Δηλαδή πολλοί παραπονιούνται για το οικονομικό, ενώ το οικονομικό έβγαλε στην επιφάνεια άλλα πράγματα. Την ποιότητα των σχέσεών μας, η οποία ήταν κάπως πιο επιφανειακή, γιατί απλά τότε καλυπτόταν από την ευημερία. Περνάγαμε καλά γιατί υπήρχε ευημερία, όχι λόγω της ποιότητας των σχέσεών μας. Πολύ σημαντικό τώρα κομμάτι. Φαίνεται ότι πρέπει να φτιάξουμε την ποιότητα των σχέσεών μας. Και εγώ θα σταθώ και σε κάτι άλλο, το οποίο είναι ένα πολύ μικρό παράδειγμα. Λέω σε πολλούς ανθρώπους, γιατί κάθεστε και βλέπετε ταινίες σε μια τηλεόραση 42 ιντσών και δεν κάνετε τη διαδικασία να ντυθείτε, να πάτε στο σινεμά? Θα πεταχτούν κάποια φορά, θα πούνε είναι τα χρήματα. Μα λέω τώρα πια έχει φτάσει το μπορούμε να πάρουμε 2 εισιτήρια στην τιμή του ενός. Και θα κινητοποιηθούμε να περπατήσουμε, διαδικασία. Να βάλουμε κάτι όμορφο, να πάμε ως εκεί, να μιλήσουμε για την ταινία. Επιμένω πολλές φορές να υπάρχει και διάλειμμα, αν γίνεται, να είμαστε στην ταινία. Να μην γίνεται κάτι γρήγορα και βιαστικά. Η διαδικασία λοιπόν, το τελετουργικό, λόγω της ταχύτητας της εποχής μας, χάνεται και χάνεται τελικά η απόλαυση. Δεν ξέρεις πόσο σύμφωνη με βρίσκεις. Για μία απλή βόλτα, λέω εγώ. Και χωρίς, που δεν χρειάζεται χρήματα. Να ντυθείς να πας μια βόλτα. Ακριβώς. Αλλά νομίζουμε ότι δεν έχουμε χρόνο. Ουσιαστικά δεν έχουμε φροντίσει τη διάθεσή μας. Πολύ σημαντικό. Που είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να φροντίζουμε, γιατί και τα παιδιά μας αυτό θα θυμούνται τη διάθεσή μας. Δεν θα θυμούνται τόσο αυτά που τους προσφέρουμε, αλλά θα λένε ο μπαμπάς ήταν χαρούμενος, η μαμά ήταν χαρούμενη. Είναι έτσι. Μου θυμίζεις τώρα μια σκηνή που λέει ο μπαμπάς στο γιο, κρατώντας το τσιγάρο στο χέρι, μην καπνίζεις, είναι κακό. Το παιδί όμως κρατάει την εικόνα. Ακριβώς, είναι μάθηση μέσω προτύπου. Ναι. Είναι η πιο πρωτόγονη μάθηση, είναι πιο ισχυρή από τα λόγια, οπότε όταν διαψεύδουμε τα λόγια μας με την εικόνα, επικρατεί η εικόνα. Είναι έτσι, και μια που αναφέρθηκε στα παιδιά, είναι το πιο ευαίσθητο αυτή την περίοδο το θέμα, τα παιδιά και οι γονείς, με αυτή την κατάσταση που ζουν και με την ψυχολογία αυτή που έχουν, την αρνητική, και με αυτή την σταθερή γκρίνια, πόσο επηρεάζουν αρνητικά τα παιδιά τους, και μετά από 2-3 χρόνια λένε «Μα εγώ στο παιδί μου δούλευα και προσέφερα τα πάντα, γιατί κάνει αυτό που είναι κακό?» Ναι. Πολύ σωστό αυτό που λες, και όντως τα παιδιά, επειδή μιλάμε και με εφήβους, τα παιδιά θυμούνται τη διάθεση, την ποιότητα της σχέσης με το γονιό, και όχι ότι του πήρε κάτι ακριβό. Δεν θα του λέει τίποτα το υλικό όταν είναι μεγάλος. Θα θυμάται την ποιότητα της σχέσης. Θα πρέπει λοιπόν, το πρέπει δεν είναι καλό ρήμα για μένα, αλλά χρειάζεται εδώ να το πούμε. Θα πρέπει πρώτα οι γονείς να εκπαιδευτούν
για το πώς να είναι δημιουργικοί και καλοί γονείς και μετά τα παιδιά. Γιατί τα ζητούν όλοι, ειδικά τώρα τελευταία το βλέπω αυτό το κύμα. Είναι σαν κύμα, είναι σαν μια ασθένεια κολλητική. Να γκρινιάζουν για τα παιδιά τους. Μα εγώ τους παρέχω, του έχω πάρει εκείνο το λάπτοπ, τους φέρνω καθηγητή στο σπίτι, χαλάω τόσα λεφτά, δουλεύω όλη μέρα για αυτό το παιδί και αυτό δεν ανταποκρίνεται. Είναι τόσο απλό να καταλάβουν ότι το παιδί δεν θέλει τα λεφτά, θέλει την αγκαλιά και τη συμπεριφορά. Αυτό ακριβώς που λες, το λέω πιο εκλαϊκευμένα εγώ. Θέλει να δει το γονιό του τι κάνει για να κάνει και αυτό το ίδιο. Είναι πολλά περιστατικά τέτοια. Μα πάρα πολλά. Πάρα πολλά, και να το πω κι αλλιώς, αν τα πάρει όλα νωρίς, δεν θα νιώθει την ικανοποίηση να κατακτήσει κάποια πράγματα μόνο του. Έτσι. Οδήγησα αυτοκίνητο πρώτη φορά στα 32, 10 χρόνια πριν, ακριβώς, και ήταν η μεγάλη χαρά που το πήρα μόνος. Αυτό έχει τεράστια σημασία και στην εποχή μας το ξεχάσαμε, και γι' αυτό στη Σουηδία που βλέπουμε πολύ ψηλά βιωτικά επίπεδα, αλλά ακούμε ότι οι άνθρωποι εκεί δεν έχουν στόχους, προκύπτει ότι τα δίνουν όλα στο υλικό και ο άνθρωπος δεν έχει κάτι να αγωνιστεί. Ενδιαφέρον. Δεν έχει κίνητρο να κατακτήσει κάτι. Ακριβώς. Γιατί τα έχει γευτεί όλα. Και μετά έρχεται όχι αδιαφορία, αδιαφορία, ναι. Θα έλεγα ότι ουσιαστικά έχει μάθει σε έναν τρόπο σκέψης. Δεν είναι ότι τα υλικά. Έχει μάθει ότι δεν συγκινείται εύκολα. Δεν έχει κοπιάσει για κάτι. Μην ξεχνάμε ότι όταν κάτι μας δίνεται, δύσκολα λίγο το εκτιμούμε. Έτσι. Αν μας δοθεί, και στο φλερτ ισχύει αυτό, το οποίο είναι μια άλλη κατηγορία, αν μας δοθεί κάτι πολύ εύκολα, το υποτιμούμε συνήθως. Είναι η φύση μας αυτή. Είναι έτσι όμως. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αλλά εμείς όμως δεν υποτιμούμε καθόλου τη μουσική, Στέλιο. Εδώ είμαστε, ναι. Έχουμε τόσο πολλά. Ξέρεις τι παθαίνουμε, Στέλιο, έτσι, και Νίκο Βακόνδη και φίλοι ακροατές. Είναι τόσο πολλά τα θέματα που από μία πρόταση βγάζουμε 4-5 θεματάκια. Και τώρα ποιο να πάρουμε, ποιο να αγγίξουμε, για ποιο να μιλήσουμε λίγο. Είναι σαν να κάνουμε τίτλους ειδήσεων εδώ. Κάπως έτσι, ναι. Λοιπόν, μιλάγαμε για τα παιδιά και για τα κινητά. Ναι. Και ουσιαστικά που απασχολούν και τους μεγάλους, νομίζω το βλέπουμε όλοι. Το βλέπουμε και σε κωμικά σκίτσα, στο διαδίκτυο, που όλοι απασχολούνται με τα κινητά. Και έχουμε και ένα φίλο στην παρέα που μερικές φορές δεν μιλάει στην παρέα, γιατί ακριβώς απαντάει συνέχεια. Και μιλάνε και μεταξύ τους κάτι ανέκδοτα που έχουν βγει, ότι είναι στην παρέα και μιλάνε μέσω κινητών. Ναι, έχουν το κινητό, τσουκουτσουκ, ή στα μπαρ. Εγώ το έχω δει, σε διακόπτω τώρα, αλλά μου έρχονται εικόνες. Πας έξω να πιεις ένα ποτό, να μιλήσεις. Που κάποτε κάναμε σαν τρελή να βγούμε, να πιούμε ένα ποτό, να βρούμε την παρέα. Και τώρα δεν είσαι με το κινητό και εκεί. Ή το έχω δει και στο θέατρο πολλές φορές. Και εκεί εξοργίζομαι βέβαια, γιατί βλέπω τα λαμπάκια που ανάβουνε. Και τσουκ και στέλνουν ένα μήνυμα. Εντάξει, 2 ώρες είναι, μήνε. Είναι μια πολύ σημαντική ταινία, Η Άθικτη. Μια γαλλική ταινία, όπου ένας άνθρωπος είχε κάποια σημαντική αναπηρία και δεν μπορούσε να σηκωθεί. Κυκλοφορούσε συνέχεια με ένα αναπηρικό καροτσάκι, όπου αλληλογραφούσε 2 χρόνια με μια κοπέλα και δεν δίσταζε μάλλον πάντοτε να της μιλήσει, αλλά αλληλογραφούσαν. Και βρέθηκε ο άνθρωπος που τον φρόντιζε να τον σπρώξει να κάνει αυτό το βήμα. Ουσιαστικά τον πήγε στο εστιατόριο, του είχε κλείσει ήδη το ραντεβού και τον άφησε. Αυτό είναι ενόγραπτος λόγος. Πολλοί άνθρωποι λένε ότι μου αρέσει γιατί προλαβαίνω να σκεφτώ και να δείξω μια ωραία εικόνα του εαυτού μου στον άλλον. Έχει το αρνητικό ότι εξοικειωνόμαστε με τους δισταγμούς μας.
Τους θεωρούμε φυσικούς, αυτό είναι το χειρότερο. Είμαστε ήδη σε μια εποχή που έχει χαθεί η διαδικασία της εξοικείωσης, δηλαδή δεν βρισκόμαστε πουθενά. Μπορούμε να πληρώσουμε λογαριασμούς από το διαδίκτυο, μπορούμε να κάνουμε τα πάντα χωρίς να βγούμε από το σπίτι. Οπότε δεν συναντιόμαστε σε μέρη όπως παλιά, ούτε καν σε μια ουρά. Έτσι. Και αυτό είχε τη χρησιμότητά του. Μπορούσε να υπάρξει το απρόοπτο. Όταν λοιπόν δεν υπάρχει η διαδικασία και ο άνθρωπος χάνει λίγο την εξοικείωση με την επικοινωνία. Έτσι. Είναι έτσι. Γι' αυτό, ενώ είναι πολύ ωραίος ο γραπτός λόγος, ένα βιβλίο είναι τελείως διαφορετικό, εξάπτει τη φαντασία. Αλλά όταν επικοινωνούμε μόνο γραπτά, εξοικειωνόμαστε με το να διστάζουμε κάπως. Έτσι. Πολύ ωραίος. Ο δισταγμός είναι τίτλος. Είναι πολύ σοβαρός τίτλος. Να πούμε και για τα παιδιά, εκτός από αυτό που μαθαίνουν το δισταγμό, ναι, είναι και άλλα πλην. Τα παιδιά... Είναι τα πρώτα υπόκεινται στην ενέργεια. Όχι, λέγαμε πριν ουσιαστικά ότι επειδή η κίνηση τραβάει την προσοχή των ματιών μας, είναι έτσι φτιαγμένο το μυαλό μας, ώστε αν μας πλησιάζει κάτι με ταχύτητα να αμυνθούμε, οπότε να τραβήξει η προσοχή μας η κίνηση. Γι' αυτό και μας ελκύουν πάρα πολύ αυτά τα κινητά, διότι έχουν την κίνηση και εξάπτουν κάποιες περιοχές του μυαλού μας. Από την άλλη όμως, είναι στη φύση μας και το βλέπουμε σε όλα τα όντα, ότι το παιχνίδι ως κινητική ορμή, το λέμε εμείς, ότι ως ανάγκη να κινηθείς, να τρέξεις, να ασκηθεί το σώμα, οι αισθήσεις, τα αντανακλαστικά, είναι μια ολόκληρη διαδικασία και γι' αυτό λέμε ότι βλέπουμε ένα ζωάκι να παίζει, βλέπουμε το κατοικίδιό μας και καθόμαστε και το κοιτάμε και γελάμε. Αυτό δεν είναι τυχαίο, είναι ακριβώς διότι το βλέπουμε ότι χαίρεται. Μέσα από την κίνηση όμως. Όταν σταματάει η κίνηση του σώματός μας και υπάρχει μόνο η κίνηση των ματιών μας, υπάρχει πρόβλημα ότι δεν εξασκούμαστε στο να ζούμε πραγματικά. Ο εθισμός δηλαδή που προκύπτει από την οθόνη βλάπτει πολύ περισσότερο, βλάπτει στη διάθεση, διότι η κίνηση του σώματός μας θα βγάλει πάλι χημικά που χρειαζόμαστε από το μυαλό μας. Προσοχή λοιπόν στους νέους γονείς, στα παιδάκια με τα κινητά και ό,τι κινείται, τάμπλετ και που παίζουν ειδικά τα βία παιχνίδια. Αυτά δεν ξέρω πώς τα προσελκύουν πιο πολύ. Όσο πιο θα έλεγα δεν υπάρχει ηλικία πλέον. Ναι, με αυτά είναι δύσκολο να τους αντισταθείς. Εγώ αυτό που προτείνω, όταν χρησιμοποιούμε για παράδειγμα ή μπαίνουμε σε ένα μέσο κοινωνικής δικτύωσης, τουλάχιστον ας το κάνουμε σε ένα καφέ, ακούγοντας μουσική και έχοντας κόσμο τριγύρω. Ναι. Όχι να μελήσουμε την παρέα. Να αποσπά την προσοχή, ναι. Αν θέλουμε να μην ενδώσουμε από το σπίτι, να μην μπούμε στη διαδικασία ότι θα ανοίξουμε το διαδίκτυο από το σπίτι, γιατί αυτό είναι σαν να του δίνουμε μεγάλη σημασία. Τουλάχιστον να έχουμε ανθρώπους στο φόντο, να νιώθουμε, γιατί και υπάρχει αλληλεπίδραση, ότι είμαι σε ένα δωμάτιο και ακόμα και αν δεν σου μιλάω υπάρχει επικοινωνία. Έτσι, ναι. Άλλο ένα τραγούδι επικοινωνιακό, Στέλιο, και εδώ είμαστε πάλι. Και μηνύματα, γιατί είμαστε ζωντανή εκπομπή και τα βλέπουμε όλα. Είναι πολλά τα ερωτήματα, αλλά να μείνουμε εσύ πες το. Στην ευτυχία μέσα μας. Ναι, λέγαμε αυτό που έχει πει ο Πυθαγόρας, ότι η ευτυχία είναι μέσα σου, ότι πόσο φιλοσοφικό ακούγεται και λέμε ωραία τα λέγανε αυτοί, τι εννοούσαν. Τελικά διαπιστώνουμε μέσα από πειράματα στα εργαστήρια και αποδείξεις συνέχεια ότι οι άνθρωποι αυτοί είχαν παρατηρήσει την ικανότητα του μυαλού, δηλαδή να μπορεί να βιώνει την ευτυχία εκτιμώντας αυτά που έχει και όχι περιμένοντας πράγματα που θα γίνουν στο μέλλον. Και αυτό ουσιαστικά είναι από τα σπουδαιότερα νοήματα της ζωής, το οποίο ουσιαστικά δείχνει ότι το παρόν είναι αυτό στο οποίο πρέπει να ζούμε, ότι αν σκεφτόμαστε πολύ το μέλλον δημιουργείται άγχος, δεν μπορούμε να ελέγξουμε το μέλλον. Είναι απίστευτο πώς οι φιλόσοφοι, οι γεννήτωρες της ψυχολογίας ως επιστήμη θα λέγαμε, γιατί δεν θα τους θεωρούσα απλά φιλόσοφους, ήταν άνθρωποι παρατηρητές που κάνανε τα δικά τους πειράματα. Όταν λοιπόν ο Μάρκος Αβρίλιος είπε ότι ο Ρωμαίος Αυτοκράτορας, ότι μην ανησυχείς για το μέλλον, γιατί όταν έρθει θα το αντιμετωπίσεις με τα όπλα του παρόντος,
είναι μία κουβέντα η οποία δείχνει ακριβώς πώς έχει μελετήσει το ανθρώπινο μυαλό αυτός ο άνθρωπος. Αυτό ακριβώς λέει και ο Πυθαγόρας, και ουσιαστικά αναφερόμαστε ότι δεν πρέπει να σκέφτεσαι πολύ μακροπρόθεσμα. Ακόμα και αν είναι δύσκολο αυτό, εξασκείται σαν ικανότητα. Έτσι. Από εκεί και πέρα, αυτό είναι ένας παράγον της ευτυχίας. Ο άλλος είναι, θυμήθηκα τώρα και που διάβαζα, για την εμπιστοσύνη. Βλέπουμε ότι έχει μειωθεί πολύ η εμπιστοσύνη και έχει αυξηθεί η καχυποψία. Μα δεν μπορείς να είσαι ευτυχισμένος αν δεν μπορείς να ανοίγεις τα βάθη της ψυχής σου σε ένα-δυο ανθρώπους που τους θεωρείς κοντά σου. Και πρώτα απ' όλα στον εαυτό σου, Νίκο μου. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Άμα ελείπει η εμπιστοσύνη από τον εαυτό σου, δεν μπορείς να εμπιστευτείς κανέναν μετά. Αυτό, ας το πούμε έτσι, πολλές φορές βλέπουμε ότι κάποιος φίλος, το έλεγε αυτό ο Γιούγκ, ότι μπορεί να δούμε ότι μας λέει κάτι που εμείς δεν το είχαμε καταλάβει και το παρατηρεί. Είναι η αρχή της ψυχολογίας αυτή, αλλά μετά έρχεται η εξήγηση γιατί ο φίλος δεν μπορεί να γίνει ακριβώς ψυχολόγος, αλλά μπορεί να παρατηρήσει ότι ξέρεις, αυτός ο άνθρωπος που είσαι ερωτευμένος δεν είναι τόσο καλός, δεν σου φέρεται τόσο καλά, και εμείς δεν θέλουμε να τον πιστέψουμε, αλλά μετά από καιρό να καταλάβουμε ότι αυτός ο φίλος είχε δίκιο. Αυτό είναι ένας κανόνας που δεχόμαστε, ότι οι άλλοι κάποιες φορές μπορεί να είναι πιο αντικειμενικοί, γιατί εμείς λειτουργούμε όλοι μας για τον εαυτό μας περισσότερο με το συναίσθημα. Άρα, με λίγα λόγια, είναι χρήσιμο όχι μόνο να έχουμε κάποιον φίλο, αλλά κάποιον πολύ κοντινό φίλο. Και και έρχομαι πάλι στη φράση του Χέμινγκουεϊ που λέει: ο μόνος τρόπος, λέει, για να εμπιστευτείς κάποιον είναι να αρχίσεις να τον εμπιστεύεσαι. Ακριβώς, ναι. Δηλαδή πρέπει να μάθεις να ρισκάρεις για να πάρεις κάτι καλό ως ανταμοιβή. Επίσης, άλλη πια πολύ μεγάλη αλήθεια. Και μια που μίλησες για το μέλλον που επιφέρει σίγουρα άγχος και δεν έχει και κανένα νόημα, πραγματικά δεν έχει κανένα νόημα, γιατί κανείς δεν το ξέρει, είναι κάτι μαγικό σε εισαγωγικά ή μη. Μίλησες για το παρόν που μπορείς να το ζήσεις όμορφα και δικαιούσε να το ζήσεις. Να πω ότι το παρελθόν ανήκει στους καταθλιπτικούς, ή μάλλον οι καταθλιπτικοί ζουν με το παρελθόν. Δημιουργεί κατάθλιψη, δημιουργεί λύπη το παρελθόν, γιατί δεν μπορεί να κάνεις κάτι να το αλλάξεις εφόσον είχε προβλήματα. Έτσι, αν είναι καλό, προχωράς μπροστά. Από κάτι, αν μου επιτρέψεις να διακόψω, κάτι πάρα πολύ σημαντικό, που είναι βέβαια δύσκολο σαν νόημα, αλλά άνθρωποι που σκεφτόντουσαν πολύ το παρελθόν και τον απολύουσαν, τους λέω συχνά το εξής: μόλις το παρόν σου θα γίνει πολύ όμορφο, το μυαλό δεν θα εμένει στο να σκέφτεται το παρελθόν. Δεν θα σκέφτεσαι, ας πούμε, πόσα χρόνια έχασες να παλεύεις για αυτό το στόχο. Θα ζεις το παρόν, γιατί η ευτυχία δεν σε αφήνει πια να ανατρέξεις στο παρελθόν. Με λίγα λόγια, να το πούμε έτσι με ένα τίτλο, ο Νίκος ο Βακόνδιος είναι άλλος ένας από αυτούς που εκπαιδεύει τα κύτταρά του, τα εγκεφαλικά, και σε όσων τον εμπιστεύονται, ναι, τα κινητά χτυπάνε, τι να κάνουμε, κλείσει τον Νίκο, και σε όσους τον εμπιστεύονται τους μαθαίνει τον τρόπο πώς να είναι ευτυχισμένοι και χαρούμενοι με την καθημερινότητά τους. Μην ξεχνάμε ότι 60.000 σκέψεις την ημέρα περνάνε από το μυαλό μας, οι περισσότερες είναι ίδιες, εμείς όμως μπορούμε να τις αλλάξουμε και λίγο-λίγο. Ναι, ακριβώς. Και θα πούμε κάποια στιγμή για τη μάθηση. Το να μαθαίνουμε πράγματα, πόσο απολαυστικό και πόσο ζωντανός μπορεί να μας κάνει. Είναι το επόμενο θέμα. Θα το σημειώσεις για να μην το. Επειδή είναι πολλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες εδώ. Ευχαριστώ και το Στέλιο. Ένα γεια σας με ένα ωραίο μουσικό άκουσμα. Μείνετε στη Φωνή της Ελλάδας.